Μας ρωτάτε για τις τιμές. Όταν μιλάμε για τα καλύματα, για τα seat covers, τότε οι τιμές είναι αναρτημένες στο e-shop. Μπορείτε να τις δείτε ανάλογα το μοντέλο μοτοσυκλέτας, να δείτε όλες τις επιλογές που υπάρχει για κάθε μοντέλο και την τιμή του. Και αν δεν υπάρχει κάτι στο e-shop που θέλετε, μπορείτε να μας ρωτήσετε με ένα μήνυμα ή με ένα τηλέφωνο και να σας δώσουμε τιμή. Για τις ανατομικές σέλες, η τιμή εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Εξαρτάται από το μοντέλο της μοτοσυκλέτας, αν έχει τυποποιηθεί η διαδικασία μέρος της, αν γίνεται όλη η χειροποίητα custom. Οπότε εξαρτάται από τη μοτοσυκλέτα, εξαρτάται όμως και από τις ανάγκες του αναβάτη. Τι ανάγκες υπάρχουν για διαμόρφωση του αφρόδος, αλλά και το design της ταπετσαρίας. Επίσης, ένας άλλος παράγοντας είναι αν θα προσθέσουμε gel ή SL, κάποιο βοηθητικό δηλαδή υλικό που θα βελτιώσει ακόμα περισσότερο την κατανομή και την άνεση. Οι τιμές ενδεικτικά μπορεί να είναι από 100-110 ευρώ, αλλά μπορεί να φτάσει και τα 200 ή ακόμα και τα 300 ευρώ αν κάποιος θέλει να κάνει μια full extra ανατομική σέλα με gel, με ένα πολύ ωραίο design. Και έτσι εξαρτάται λοιπόν από τις ανάγκες σας.